Λέγομαι Χρήστος Τάσος, είμαι απερχόμενο μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου της Ομοσπονδίας και ήρθα εδώ τα διοικητικά δικαστήρια. Αγαπητοί συνάδελφοι και συναδέλφισες, να σας καλωσορίσω στο συνέδριο και να σας γνωρίσω ότι εμείς στην Ομοσπονδία ψηφίσαμε το συνέδριο να γίνει στην Αθήνα και ακόμα να εκφράσω έτσι την δυσαρέσκειά μου και την ιστορία μου για το ότι πάρα πολλοί συνάδελφοι απέχουν των εργασιών τη στιγμή που τα προβλήματά μας και οι ίδιοι όπως ομολογούν είναι τεράστια και αυτά που έχουν ακόμα χειρότερα. Συναδέλφοι, συνάδελφοι, στο προηγούμενο συνέδριο είχαμε σε υψηλούς μάλιστα τόνους και αναλυτικά τονίσει την πολιτική και τα μέτρα που εκπορεύονταν από την Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΠΑΣΟΚ και τη Νέα Δημοκρατία για τον παγιασμό των μισθών, για την υποβάθμιση της παιδείας, για την υπερεντατικοποίηση της δουλειάς, για τη διάλυση της ιατροφαρμακευτικής περίθαλψης, τις μειώσεις έως και την τελική κατάργηση του ΙΦΑΠΑΣ, για την τεράστια αύξηση της ανεργίας, τις υπέροχες αυξήσεις τιμών, την ανάλυτη φοροπηχτική πολιτική τους, την καταστροφή της παραγωγικής διαδικασίας της χώρας μας, την εκχώρηση όλο και περισσότερων κυριαρχικών δικαιωμάτων της πατρίδας μας. Είχαμε επίσης τονίσει για τις προκλητικές φοροαπαλλαγές και επιδοτήσεις με δισεκατομμύρια κλεμμένα από τον ελληνικό λαό προς τους τραπεζίτες, μεγαλεμπόρους, βιομηχάνους, αεριτζίτες. Η επιβεβαίωση των θέσεών μας ήρθε γρήγορα με τα μνημόνια, με τις επιβεβαιωμένες δημοσιεύσεις για περισσότερα από 600 δις καταθέσεων Ελλήνων στις ελβετικές τράπεζες, για 250 δις στις κυπριακές, για ετήσια ροή 300 δις από τη χώρα μας προς τα έξω μέσω των offshore εταιριών, για αύξηση του δημοσίου χρέους κατά 20,3% τους 12 πρώτους μήνες εφαρμογής του πρώτου μνημονίου, από 322,9 δις στα 347,4. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, τα στοιχεία που προανέφερα, όπως επίσης οι απικιακές δανειακές συμβάσεις, οι αντιυπαλληλικοί νόμοι, η εξαθλίωση καθημερινά περισσότερων ανθρώπων, η υποδούλωση της πατρίδας μας είναι τα αποτελέσματα που ζούμε καθημερινά και μας εξοργίζουν. Αιτία της σημερινής άθλιας κατάστασης είναι η πολιτική που εφαρμόζεται από τον Τρόικα και τα ελληνικά κόμματα που ορκίζονται στον Ευρωκονόμο και την πάση θυσία υποταγή στην Ευρωζώνη. Η υποδούλωση στον λάκκο αυτών των λεόντων, στο δούνο του, στους τραπεζίτες, έχει ως αποτελέσματα τις συνεχείς αυτοκτονίες συνανθρώπων μας, τις λιποθυμίες παιδιών στα σχολεία από την πείνα, τη ραγδαία αύξηση της εγκληματικότητας, τις απάνθρωπες συνθήκες εργασίας λόγω της απαγόρευσης προσλήψεων από την Ευρωπαϊκή Ένωση, την απελπιστική αύξηση της ανεργίας, το ξεπούλημα στους πολυεθνικούς ομίλους των δρόμων, των λιμανιών, των αεροδρομίων, της ενέργειας, υδάτινου και ορεικτού πλούτου χορεύει την ανάπτυξη, αλλά καθημερινά καταστρέφει και το υπάρχον ανθρώπινο, επιστημονικό και εργατικό δυναμικό της χώρας μας, σπρώχνοντας στην απελπισία τους εργαζόμενους του χερνού και του πνεύματος. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, η τεράστια μορφή των ελληνικών γραμμάτων ο Αλέξανδρος Παπαδιαμάτης στο έργο του «Θαλασσοπόληδες» πρωτοφωνάζει. Η πλουτοκρατία είναι ο άρχον του κόσμου, ο διαρκής αντίχριστος. Αυτή γεννά την αδικία, αυτή τρέφει την κακουργία, αυτή φτύρει σώματα και ψυχάς, αυτή παράγει την κοινωνική συμπεδώμα, αυτή καταστρέφει κοινωνίας νεοπαγής. Πριν από χρόνια, ο Μπρέχτ έλεγε, αυτοί που αρπάζουν το φαΐ από το τραπέζι κηρύσουν τη λιτότητα. Αυτοί που παίρνουν όλα τα δοσήματα ζητάνε ατέλειωτες θυσίες. Οι χορτάτοι
μιλάνε στους πεινασμένους για τις μεγάλες εποχές που θα έρθουν. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, η υποκρισία, η κοροϊδία, τα ψέματα των πολιτικών υπαλλήλων της πλουτοκρατίας δεν έχουν τέλος. Μόνιμος σκοπός τους η ταξική υποταγή των εργαζομένων για τη διαχρονική εκμετάλλευσή μας. Λύση, διέξοδος και ανάπτυξη για τους εργαζόμενους είναι η πλήρη συνειδητοποίηση της ταξικής διάρθρωσης της κοινωνίας, η οργάνωση πολύμορφης αντίστασης και αγώνα για την υπεράσπιση των δικαιωμάτων της ζωής. Λύση είναι η οριστική πολιτική απεμπλοκή και ρήξη με τους πολιτικούς και τις πολιτικές που καθημερινά κάνουν τη ζωή μας όλο και πιο βασανιστική. Κανένας δεν μπορεί μόνο. Συλλογική οργάνωση και αντίσταση παντού. Στη δουλειά, στο συνδικάτο, στο Δήμο, στη γειτονιά. Με ισχυρή θέληση να υπερβούμε όλα τα εμπόδια. Η δύναμη του οργανωμένου, ενωμένου, ταξικά συνειδητοποιημένου εργατικού κινήματος είναι ανυπέρβλητα, ανίκητη, καταλυτική για την ποιοτική και ηλική αναβάθμιση της ζωής όλων. Τα πισωγυρίσματα, ο φόβος, η υποταγή στους γεροσκόπους και στους λαοπλάνους, τα ψευτοπολέματα, το σκύψιμο στη μοίρα, η συνδικολόγηση με τη δυστυχία, η υποταγή στους νόμους της καπιταλιστικής ζούγκλας οδηγεί στην κακομοιριά, τη δυστυχία, την αναξιοπρέπεια. Να σταθούμε όρθιοι συνάδελφοι, μαχητικοί απέναντι στο συμβασμό και τη σύγχρονη συμπαθιά. Η μεγαλύτερη φιλοδοξία του ΠΑΜΕ είναι να συμβάλλουμε τα μέγιστα στην οργάνωση αντίστασης και διεκδίκησης των δικαιωμάτων των δικαστικών υπαλλήλων στους χώρους δουλειάς και στη ζωή μας γενικότερα. Αποδεικνύουμε καθημερινά χρόνια τώρα ότι με συνέπεια, σταθερότητα, ειλικρίνεια και αλληλιοτέλεια είμαστε στην πράξη στον πλευρό των συναδέλφων και παλεύουμε για την απόκρουση των αντισυναδελφικών νομοθετημάτων των κυβερνώντων. Τα προβλήματα γνωρίζετε του κλάδου ότι συνεχώς αυξάνονται και οξύνονται. Η δικαιοσύνη ιδιωτικοποιείται. Κάθε μέρα γινόμαστε και φτωχότεροι. Το ωράριο καταστραφηγείται. Η υπερεντατικοποίηση στη δουλειά μας δημιουργεί τεράστια προβλήματα. Η ανεργία των παιδιών μας βασανίζει τις περισσότερες οικογένειες συναδέλφους. Φτάσαμε να παλεύουμε ακόμη και για τα αυτονόητα, όπως τα οδηγορικά των επιμελητών, τα εκτός έδρας κλπ. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, δεν υπάρχουν μεσίες. Εάν μόνοι μας δεν θελήσουμε να σηκωθούμε, μην περιμένουμε να μας βοηθήσουν και να μας κοιτηθούν οι πρωτοκράτες. Η διετία που πέρασε ήταν πλήρως αποτυχημένη για τον κλάδο. Χωρίς στρατηγική, τακτική για την αντιμετώπιση των προβλημάτων, χωρίς μελέτη και οργάνωση για την δρομολόγηση λύσεων. Ακόμη και η λειτουργία του Διοικητικού Συμβουλίου όσον αφορά τις συνεδριάσεις ήταν απογοητευτική. Θα ήταν καλό ο συνάδελφος γραμματέας ο Δημήτρης Χολιάτσος να μας πει εάν και πόσες συνεδριάσεις ξεκίνησαν στην καθορισμένη ώρα. Εάν και σε πόσες ήταν στην αρχή των συνεδριάσεων και τα 17 μέχρι. Εάν και σε πόσες συνεδριάσεις τελείωνε και με τα 17 μέχρι παρόντα. Τη διετία που πέρασε χάσαμε μισθούς, εκλογικά επιδόματα, μειωθήκαν πολύ, αυξήθηκαν δραματικά οι κοινές θέσεις, μειωθήκαμε βαθμολογικά. Άρα ήταν μια πλήρως αποτυχημένη διετία. Συναδέλφοι και συνάδελφοι, βιώνεται πολλά χρόνια την συνδικαλιστική αδράνεια, τον παραδοτισμό, την αδυναμία της ΟΔΕ. Κατά καιρούς δώσατε πλειοψηφία στις παρατάσεις Βάσκη και Δάκη με αρνητικά αποτελέσματα. Αντί να επαναληφθεί και άλλη μία αποτυχημένη διετία και να έρθετε εδώ στο επόμενο συνέδριο διαμαρτυρόμενοι και απογοητευμένοι, δώστε και στο ΠΑΜΕ την ευκαιρία να διοικήσει το Διοικητικό Συμβούλιο της Ομοσπονδίας. Τολμήστε, δοκιμάστε, μια
να είστε σίγουροι ότι όχι μόνο δεν θα το μετανιώσετε, αλλά την επόμενη φορά θα μας στηρίξετε με ακόμη μεγαλύτερη πλειοψηφία. Η πλειοψηφία λοιπόν που πάμε στην Ομοσπονδία, η πλειοψηφία για την Ανατολή. Τερματίστε συνάδελφοι πια τις αυταπάτες. Τώρα εσείς έχετε τη δύναμη αλλά και την ευθύνη. Εμπιστευτείτε το πάμε. Έχουμε τη δύναμη, τις γνώσεις, τη θέληση και την ικανότητα να δρομολογήσουμε λύσεις στα μικρά και μεγάλα προβλήματα του κλάδου σήμερα, όχι στη Δευτέρα παρουσία όπως οι άλλοι σας τα πήραν. Σας ευχαριστώ πολύ.